Να μιλήσουμε τώρα για τη ραγάδα. Τι είναι, πώς προκαλείται, είναι το ίδιο συχνή? Η ραγάδα νομίζω ότι είναι και αυτή σπάνια. Είναι λίγο πιο σπάνια νομίζω από το συρίγγιο. Η ραγάδα τι είναι? Είναι πρακτικά μία σχισμή, είναι μία πληγή που υπάρχει στο τέλος του προκτικού σωλήνα και στην οποία έχει καταστραφεί ο βλενογόνος και υπάρχει εκεί μία επώδυνη σχισμή. Το κύριο χαρακτηριστικό της ραγάδας και το οποίο το καταλαβαίνει ο ασθενής είναι ότι υπάρχει πόνος, έντονος πόνος, το οποίο ο ασθενής περιγράφει σαν κάψιμο, που εμφανίζεται κυρίως κατά τη διάρκεια της αφόδευσης, διότι εκείνη την ώρα τραυματίζεται και ερεθίζεται η περιοχή. Έτσι έχει προκληθεί κιόλας. Ναι, η δυσκολιότητα είναι ο κύριος παράγοντας που προκαλεί τη ραγάδα. Και είναι λοιπόν μια επώδυνη σχισμή και έτσι έρχεται ο ασθενής στο ιατρείο, η οποία εμφανίζεται κυρίως κατά τη διάρκεια της αφόδευσης και μπορεί να διαρκεί 2-3 ώρες μετά την αφόδευση, μετά την τουαλέτα. Ο κύριος λόγος που προκαλείται η ραγάδα είναι η δυσκολιότητα, δηλαδή τα σκληρά κόπρανα είναι που ερεθίζουν και τραυματίζουν την περιοχή, και η διάρρεια, η έντονη διάρρεια και η διάρρεια για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να προκαλέσει ραγάδα στην περιοχή, δηλαδή δεν θέλουμε ούτε τη διάρρεια. Και σπανιότερα υπάρχουν άλλοι μηχανισμοί πρόκλησης, όπως για παράδειγμα κάποιοι ιατρογενείς λόγοι, δηλαδή να κάνει ο γιατρός κάποιους χειρισμούς στην περιοχή, το προκτικό σεξ επίσης μπορεί να προκαλέσει στην περιοχή το πρόβλημα είναι αυτό. Είναι ένας τραυματισμός. Ακριβώς, είναι ένας τραυματισμός που δημιουργείται και προκαλείται στο τέλος του προκτικού σωλήνα. Άρα εδώ βλέπουμε και τα δύο φύλλα από ό,τι καταλαβαίνω. Ακριβώς, μπορούμε εδώ να εμφανιστεί σε όλα τα φύλλα και σε όλες τις ηλικίες. Δεν έχει δηλαδή περιορισμό ούτε φύλου ούτε ηλικίας. Και πώς γίνεται η αντιμετώπιση? Καταρχήν εξαρτάται εάν η ραγάδα κάποιος την έχει για πολύ χρονικό διάστημα ή όχι. Και μία ραγάδα που την έχει εμφανίσει κάποιος για κάποιες μέρες ή για κάποιες εβδομάδες, που θεωρείται οξεία, εκεί λοιπόν μπορεί να περιμένει για κάποιο διάστημα, μπορεί να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της κοιλιότητας και υπάρχουν και κάποιες τοπικές αλυφές που μπορεί να τις πάρει και να ελπίζει βάσιμα, με καλές πιθανότητες δηλαδή, ότι μπορεί να επουλωθεί μόνη της σιγά σιγά. Εάν όμως η ραγάδα ξεπεράσει τις 6 εβδομάδες, τότε πια θεωρείται χρόνια ραγάδα, εκεί η συντηρητική αντιμετώπιση μπορεί να μην αποδώσει. Εκεί λοιπόν πάλι χρειάζεται κάποιο είδους χειρουργική παρέμβαση. Στην περίπτωσή μας, πάλι το λέιζερ έρχεται να δώσει λύση. Γίνεται και αυτό στο χειρουργείο με μια ελαφριά γενική αναισθησία. Κρατάει περίπου 1/4 20 λεπτά, μπορεί και λιγότερο. Γίνεται καυτηριασμός της σχισμής, καυτηριασμός της ραγάδας και της βλαμμένης περιοχής με το λέιζερ. Το λέιζερ θα καταστρέψει τη ραγάδα, θα καταστρέψει το βλενογόνο το προβληματικό και ταυτόχρονα θα ενεργοποιήσει την περιοχή έτσι ώστε να παράξει καινούριο ιστό. Έχει το πλεονέκτημα ότι δεν θα προκαλέσει περισσότερη βλάβη στους γύρω ιστούς και στους μύες που αυτό φοβόμαστε, για να μην προκαλέσουμε φαινόμενα ακράτειας. Ο ασθενής θα επιστρέψει αμέσως σπίτι του και θα επιστρέψει αμέσως στις φυσιολογικές του δραστηριότητες από την επόμενη μέρα κιόλας, με κάποια παυσίπονα που ίσως χρειαστεί να πάρει 2-3 μέρες για να διαχειριστεί τον πόνο. Και επίσης αυτό που συστήνεται μετά, συμπληρωματικά, είναι να λυθεί το πρόβλημα που προκάλεσε τη ραγάδα. Δηλαδή κάποιος που είναι δυσχύλιος, του προτείνουμε και του συστήνουμε είτε με κάποια φάρμακα, είτε να αλλάξει λίγο τη διατροφή του, είτε να πίνει λίγο παραπάνω νερό, έτσι ώστε να μην ζορίζεται πάρα πολύ και να πηγαίνει στην τουαλέτα πολύ πιο εύκολα. Αυτό που πρέπει εδώ να πω είναι ότι
ο χρόνος που πρέπει να καθόμαστε στη τουαλέτα είναι το πολύ 5 λεπτά. Το πολύ. Εάν πηγαίνουμε και καθόμαστε παραπάνω, αυτό είναι ένας παράγοντας το οποίο θα αυξήσει την πίεση τοπικά και μπορεί να προκαλέσει είτε τις αιμορροίδες που είπαμε στην αρχή, είτε μπορεί να προκαλέσει κάποια ραγάδα, είτε... Άρα το να καθόμαστε με τις ώρες, αυτό είναι από μόνο του είναι προβληματικό. Είναι εγκληματικό. Δηλαδή αυτό που μπορεί να κάνουν κάποιοι που παίρνουν τον καφέ τους, παίρνουν εφημερίδα, παίρνουν και το κινητό και πάνε και κάθονται εκεί και ξεχνάνε να βγουν, είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Θα πρέπει αυτά όλα να τα αποφύγουν, να τα ξεχάσουν θα έλεγα, αν θέλουν να μην εμφανιστούν προβλήματα όπως οι αιμορροίδες ή όπως η ραγάδα. Με αυτή την τακτική ευνοούμε λοιπόν την δημιουργία προβλήματος Ακριβώς. ακόμα και όταν δεν έχουμε πρόβλημα. Ακριβώς. Ή μπορεί να ευνοούμε την επανεμφάνιση των προβλημάτων ακόμα και όταν τα έχουμε λύσει. Από όσα άκουσα μέχρι τώρα για όλες αυτές τις παθήσεις και για την αντιμετώπιση τους κυρίως, δεν έχει κάποιος να φοβηθεί το παραμικρό, διότι μιλάμε για λέιζερ, άρα σε οποιαδήποτε ηλικία και σε πιο μεγάλη ηλικία να παρουσιαστεί κάποια από αυτές τις παθήσεις, δεν έχετε, ή αν έχει κάποιο άλλο θέμα υγείας που τον προβληματίζει μήπως με την αναισθησία, την γενική. Σε ό,τι αφορά την τεχνική του λέιζερ, είτε και το ψαλίδι περίχων που χρησιμοποιώ ειδικά για τις αιμορροίδες, είναι πάρα πολύ ασφαλείς μέθοδοι τεχνικά και πρακτικά δεν έχουν καμία σοβαρή μακροχρόνια παρενέργεια. Άρα σας βρίσκουμε στην Κρήτη, στην Αθήνα. Πολύ σωστά. Εγώ δραστηριοποιούμε στην Αθήνα και στο Ηράκλειο της Κρήτης. Όποιος θέλει να με βρει μπορεί να κανονίσει ένα ραντεβού μαζί μου, να τον εξετάσω πρώτα και στη συνέχεια να αποφασίσουμε σε ποιο νοσηλευτικό ίδρυμα είτε της Αθήνας είτε του Ηρακλείου στην Κρήτη θα μπορέσουμε να τον χειρουργήσω για να λύσω το πρόβλημα του. Σας ευχαριστούμε θερμά για αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Και εγώ σας ευχαριστώ.